Γεια σου Διονυσία μου. Έχουν περάσει 4 μήνες από τότε που σε έχω δει. Μου έχεις λείψει. Σε αγαπώ. Θέλω να σου ευχηθώ χρόνια πολλά, να τα κατοστήσεις ό,τι επιθυμείς, με υγεία. Σχεδιάζουμε εδώ και ώρα αυτό το κόνσεπτ με τα παιδιά. Ελπίζουμε να βγει πάρα πολύ καλό, αλλά αν δεν βγει δεν πειράζει. Είμαστε αγαπημένοι όλοι και είμαστε μια όμορφη παρέα. Αυτό που εύχομαι είναι να είσαι πάντα καλά εσύ και η οικογένειά σου. Θέλω να σου πω ότι μου λείπεις. Και αυτή η έκπληξη που σου ετοιμάζουμε, παρόλο που είναι κάτι τόσο μικρό, ελπίζω να σου αρέσει. Σου εύχομαι ότι καλύτερο. Φιλάκια. You see me just for